με μεγάλο σχεδιασμό και άρκεσαν 3 μόνον μήνες. Το Μάρτιο του 2007 άρκεσαν λοιπόν για να ξαναγυρίσουμε πίσω στα ίδια. Εγκατέλειψαν όλη την προσπάθεια. Εγκατέλειψαν όλα όσα είχαμε εμείς δημιουργήσει, από τη μεταφορά νερού με πλοίο από τις πηγές Λέρνης, τα μεγάλα συστήματα αγωγών για να φτάνει το νερό μέχρι το πορτοχέρι. Συγγνώμη αγαπητοί φίλοι της Ερμιώνης που σας κουράζω λίγο με αυτά, αλλά χρειάζονται λίγα παραδείγματα για να καταλάβουμε τι θα μας περίμενε εάν, αλλά δεν θα συμβεί αυτό. Ασφαλώς, γιατί εσείς, ο λαός της Ερμιώνης και της Ερμιονίδας, το έχετε ήδη αποφασίσει να μην συμβεί αυτό. Κατέστρεψαν λοιπόν όλα τα θετικά αποτελέσματα που είχαμε δημιουργήσει στον τομέα της ίδρευσης.